Και να έρθω εδώ στους καλεσμένους μας. Να ξεκινήσω από εσάς, κύριε Ευσταθίου, που είστε σε ένα δήμο στην Ηλιούπολη, ο οποίος σίγουρα δεν είναι ένας δήμος που βάλετε ιδιαιτέρως όπως κάποιοι άλλοι που είναι πιο υποβαθμισμένοι από αυτόν. Εσείς τι σκέφτεστε και τι θέλετε να κάνετε για το δικό σας δήμο? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή ο Δήμος Ηλιούπολης είναι ένας πολύ όμορφος δήμος, όμως έχει και αυτός πάρα πολλά προβλήματα. Μπορώ να πω εντάχει, να τα ιεραρχήσω. Ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα είναι το πάγωμα της εμπορικής κίνησης στην πόλη μας. Ένα άλλο πρόβλημα είναι η μεγάλη υπερτοπική κυκλοφορία που χωρίζει στη μέση την πόλη μας, δημιουργεί τεράστια προβλήματα και θύματα στην πόλη μας. Ένα μεγάλο επίσης θέμα είναι το κυκλοφοριακό, οπωσδήποτε είναι τα κοινωνικά θέματα που τα αντιμετωπίζει όλη η χώρα και η επίλυση της καθημερινότητας, πολλών μικρών καθημερινών προβλημάτων. Αυτά είναι τα προβλήματα. Και τα οποία εύχομαι, αν σας εμπιστευτεί ο κόσμος της Ηλιούπολης, να τα επιλύσετε λοιπόν. Κύριε Ευσταθίου, βλέπετε ότι ένα ακόμα ζήτημα το οποίο υπάρχει και το οποίο διαπιστώνουμε είναι ότι αν και υπάρχει όλη καλή διάθεση να ανοίξουν τα μαγαζιά, σε τελευταία ανάλυση διαπιστώνουμε ότι ο κόσμος τα κοιτάει μόνο απ' έξω, από τις βιτρίνες. Υπάρχει δυσκολία σε αυτό το ζήτημα. Εσείς στην Ηλιούπολη βλέπετε να υπάρχει κινητικότητα στην αγορά? Τι διαπιστώνετε ως πολίτης αυτής της χώρας και αυριανός υποψήφιος ή και μελλοντικός πιθανός δήμαρχος? Κοιτάξτε, ακουμπάτε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα της πόλης μας, είναι η έλλειψη της εμπορικότητας, της εμπορικής κίνησης. Βέβαιως εκεί κοντά σε εμάς υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πολυκατάστημα, στη Λεωφόρο Βουλιαγμένης, πολλοί πηγαίνουν εκεί πολίτες. Υπήρχε στην Ηλιούπολη δηλαδή περισσότερη κινητικότητα? Υπήρχε, βεβαίως επιβαρύνθηκε τώρα και με την κρίση. Όμως η πόλη, επειδή έχει μείνει πάρα πολλά χρόνια στάσιμη, εμποδίζει τους πολίτες να βγουν προς τα έξω, να πάνε να κάνουν τις αγορές τους μέσα στην πόλη. Αυτό άρα που εντοπίζετε και εσείς το πρόβλημα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Βεβαίως. Σε σχέση με τα πολυκαταστήματα. Σε σχέση με τα πολυκαταστήματα, αλλά όμως αυτά που προσφέρουν τα πολυκαταστήματα. Έχω την άποψη ότι θα μπορέσουμε με κάποιο τρόπο και μέσα στην πόλη, με διάφορες αναπλάσεις και τροποποιήσεις, να βγάλουμε τους πολίτες μέσα στην πόλη, να έχουν ένα πολύ ευχάριστο περίπατο, να μπορέσουν να πάρουν μια πορτοκαλάδα, έναν καφέ, να υπάρχουν ποδηλατόδρομοι, να υπάρχουν πεζόδρομοι, γιατί όχι να μην γίνονται και μικρά φεστιβάλ μέσα στους πεζοδρόμους, όπου μέσα από αυτό ο πολίτης θα βγει, θα ευχαριστηθεί, θα κάνει τον περίπατο, θα διασκεδάσει, θα εκτονωθεί και ταυτόχρονα θα πάει και στο κατάστημα να μπορέσει να αγοράσει κάτι και να υπάρξει μια κίνηση. Πώς κρίνετε, κύριε Ευσταθίου, μια και είστε εδώ μαζί μας, θα αδράξω την ευκαιρία να σας ρωτήσω για την τελευταία είδηση, η οποία συγκλώνησε όλη τη χώρα με το θάνατο του 13χρονου παιδιού στο Λούνα Πάρκ. Πιστεύετε ότι πρέπει να αυστηροποιηθεί το πλαίσιο αυτό στο οποίο δίνονται οι άδειες για Λούνα Πάρκ και πώς εσείς αντιλαμβάνεστε αυτό ότι πρέπει να γίνει? Να σας πω κάτι, επειδή είμαι και τεχνικός παράλληλα. Οπωσδήποτε οι όροι που δίδονται οι άδειες αυτές πρέπει να είναι πάρα πολύ αυστηροί. Πρέπει να είναι σύμφωνα με τους κανονισμούς και πρέπει οι δημοτικές αρχές να ελέγχουν μέχρι και την τελευταία λεπτομέρεια. Ύψιστο καθήκον αυτών που διοικούν είναι να διαφυλάττουν την υγεία των πολιτών. Κύριε Ευσταθίου, αυτή τη στιγμή σας βλέπουν πάρα πολλοί από τους πιθανούς ψηφοφόρους σας. Θα ήθελα να μοιραστείτε μαζί τους και μαζί μου το λόγο για τον οποίο πρέπει να σας εμπιστευτούν. Κυρία Κωσταρά, ασχολούμαστε με τα δημοτικά πράγματα της πόλης μας εδώ και 25 χρόνια. Έχουμε αναπτύξει μια σχέση εμπιστοσύνης, ειλικρινή σχέση με τους συμπολίτες μας. Γι' αυτό το λόγο άλλωστε μας επιλέγουν κάθε φορά στις δημοτικές εκλογές σαν δημοτικό σύμβουλο και μάλιστα σε σειρά προτεραιότητας. Επομένως έχουμε δείξει δείγματα γραφής. Έχουμε φτάσει όμως σε αυτό το σημείο όπου η πόλη έχει μείνει πάρα πολύ πίσω. Έχει οδηγηθεί σε μια απραξία. Το παρελθόν είναι παρελθόν. Έγινε ό,τι έχει γίνει στο παρελθόν. Πρέπει να πατήσουμε στο παρελθόν, να προχωρήσουμε μπροστά. Τα πράγματα εξελίσσονται. Έχουμε πάρει την απόφαση, έχουμε τη θέληση, έχουμε τη βούληση να πάμε την πόλη μας μπροστά. Και θα την πάμε. Το ξέρουν οι πολίτες, μας εμπιστεύονται. Σας ευχαριστώ πολύ. Τι είναι αυτό που κάνει πετυχημένο δήμαρχο κάποιον, κύριε Ευσταθίου? Πετυχημένο δήμαρχο γίνεται κάποιος
Όταν είναι αγαπητός στον κόσμο, είναι αγαπητός στον κόσμο, ή όταν κάνει δράσεις και όταν κάνει κάτι ή αν κάνει και λάθος, το αναγνωρίζει και κάθε φορά αυτό που κάνει, το κάνει έχοντας σαν σκοπό το κοινό καλό, το προς όφελος των πολιτών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να μην έχει άλλες κρυφές σκέψεις στο μυαλό του από πίσω. Κύριε Ευσταθίου, σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Δούκα, σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Βομπυράκη, κύριε Πετρουλάκη, καλή σας επιτυχία σε όλους. Να είστε καλά.